15 λέξεις να μαθαίνει παιδάκι Δευτέρα Δημοτικού κάθε φορά που έχει αγγλικά δεν είναι λίγες, καρδούλα μου, είναι αρκετές. Και μπορώ να σου πω από την εμπειρία μου ότι δεν το καταφέρουν όλα τα παιδάκια. Προϋποθέτει να γίνει και το σωστό μάθημα στο σπίτι, με πολλή διάδραση, με παιχνιδάκι, με τραγουδάκια και με ομιλία. Τέλος πάντων, ας μην ασχοληθώ με αυτό το θέμα και πάω να σου δείξω έναν πρακτικό τρόπο για να σε βοηθήσω να τις μάθει το παιδί χωρίς γκρίνια και άρνηση στο σπίτι. Το ξέρεις το γνωστό memory game, το παιχνίδι μνήμης με τις κάρτες. Τι κάνεις? 15 λέξεις, φτιάχνεις 30 χαρτάκια. Στο ένα χαρτάκι γράφεις ball, ας πούμε, μπάλα, και στο άλλο την ελληνική σημασία, μπάλα. Τα γυρίζεις ανάπεδα και το παιδί πρέπει κάθε φορά να διαλέξει 2 χαρτάκια. Άμα βρει το σωστό, τα παίρνει. Αλλιώς συνεχίζει. Την επόμενη φορά άλλο χαρτάκι. Θα το παίξετε μαζί αυτό το παιχνιδάκι. Έτσι λοιπόν βλέπει την ελληνική σημασία, βλέπει πώς γράφεται η λέξη και το μαθαίνει. Έτσι άμα έχεις πακετάκια λέξεων, σιγά σιγά μπορείς σήμερα να βγάλεις αυτό το πακετάκι, για παράδειγμα με τα μέρη του σώματος να κάνουμε επανάληψη. Την άλλη φορά θα βγάλεις το πακετάκι που είναι, ξέρω εγώ, οι εποχές, οι μήνες, οι ημέρες. Θεματικά, ανάλογα με το τι λέξη σου βάζει η δασκάλα στο σπίτι. Έτσι είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος, το παιδί θα διασκεδάζει και θα περάσετε και ποιοτικό χρόνο μαζί και δεν θα έχεις πολύ γκρίνια στο σπίτι. Δοκίμασέ του και πες μου πώς πήγε.